Το ψήφισμα στον κύριο Πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Παπούλια. Επίσης, στο Ελληνικό Κοινοβούλιο παραδώσαμε σε όλα τα κόμματα του Κοινοβουλίου, υπογράψανε ότι παρελήφθησαν και θα μας ενημερώσουν άμεσα. Θα ήθελα εδώ να σας πω ότι ο επικεφαλής του Κοινοβουλίου είπε ότι θα ενημερώσει και θα μας απαντήσει συγκεκριμένα με έγγραφο να λάβουμε γνώση επίσημα με αριθμό πρωτοκόλλου. Λοιπόν, ευχαριστούμε εδώ όλους εσάς που συμβάλατε για να γίνει η πραγματοποιητή αυτή η συγκέντρωση, όλους τους χριστιανούς αδελφούς μας που πειραστήκανε και αγωνιστήκανε για να γίνει αυτός ο αγώνας. Ευχαριστούμε όλους τους φορείς, τους εκπροσώπους των συλλόγων που ήρθαν από μακριά ιδιαίτερα, από την ηρωική Κρήτη, από τη Λάρισα, από τη Θεσσαλονίκη, εδώ τα παιδιά, τη νεολαία της Μακεδονίας της ηρωικής, από την πόλη του Αγίου Δημητρίου, Τρίκαλα, Πάτρα, από τον Άγιο Ανδρέα, εδώ είναι ο πατέρης όχι που χρόνια συνεργασία, είναι από την αρχή στους αγώνες. Η Καρδίτσα. Ευχαριστούμε όλους τους φορείς και τις θρησκευτικές οργανώσεις και να ξέρετε ότι ο πυρήνας και η ηρωική καβάλα, εδώ είναι η καβάλα που ήταν από το 1986. Τους ευχαριστούμε και τους διαβεβαιώνουμε ότι ο αγώνας συνεχίζεται. Το αντιμετώπιστο κίνημα σωτηρίας του ΕΕ παραμένει στις επάλξεις έως τέλος. Ο πυρήνας είναι το αντιμετώπιστο κίνημα σωτηρίας. Παρακαλώ να συμπαθείτε και να έρθετε στα γραφεία για να μπορούμε να έχουμε μια καλή και συντονισμένη προσπάθεια. Όχι ο καθένας να ενεργεί μόνος του και να πράττει κατά τη δική του βούληση. Αυτό είναι αποτυχία. Θα παρακαλέσω ιδιαίτερα αυτή την περίοδο που διέρχεται η χώρα μας να είμαστε πιο συγκροτημένοι, πιο σοβαροί και να έχουμε σωστή οργάνωση και στρατηγική. Γιατί οι μέρες που διερχόμεθα είναι δύσκολες, δεν είναι σταθερότερα. Γι' αυτό δεν χρειάζονται πολλά και πολλές ιδεολογίες. Θα παρακαλέσω ιδιαίτερα να σεβαστούμε αυτό το μεροδιακό αγώνα που επάραξα και είναι και πρέπει να τους θυμόμαστε τους δύο προετεργάτες, τον αείμνηστε Ανδρέα Γύρα, Ειρηνία του Ινιούμου, που βρίσκεται στον ουρανό. Αυτοί ήταν οι πρώτες κάτω που ξεκίνησαν τον αγώνα από το 1986. Και ο Γεώργιος Μαρτουλάτος που βρίσκεται στον ταλαιπωρία στέλνιά του, αυτοί ήταν οι προτεργάτες που ξεκίνησαν αυτόν τον αγώνα. Γι' αυτό τους ευχαριστούμε και τους ευχόμεθα καλή ανάρρωση. Λοιπόν, τώρα θα πούμε τον εθνικό ύμνο και θα κλείσουμε, θα διαλυθούμε ησύχως. Σας ευχαριστούμε και θα έχουμε συνέχεια ενημέρωση, για συνέχεια θα έχουμε συνέχεια τους αγώνες. Δεν σταματάμε εδώ. Να έρχεται στα γραφεία. Άμεσα η διάλυση να παρακαλέσω που λέμε επ' ευκαιρία να μην ξεχάσω να ευχαριστήσουμε τον Διευθυντή της Αστυνομίας που μας παρεχώρησε για την τάξη και την ειρήνη. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και γνωρίζω από την όψη που μετριά μετράει τη γη. Και γνωρίζω από την όψη που μετράει τη γη. Αυτά το καλάβια λέει τον Αιγύρο τα ιερά και στα πρώτα αντριωμένοι και ελευθεριά και στα πρώτα αντριωμένοι και ελευθεριά και στα πρώτα αντριωμένοι και ελευθεριά. Ζήτω η Ορθοδοξία!
Ζήτω το ελληνικό έθνος! Ζήτω οι ομολογιακοί αγώνες! Καλή δύναμη και η Παναγιά μαζί σας! Θα έχουμε επαφές να σε δούμε. Όσοι είναι για Παιανία, Σταμπάλα και Θεσσαλονίκη, να έρθει εδώ ο κόσμος και να έρθει στην ταλαιπωρία να πάρει. Ευχαριστώ.